Λοιπόν, εδώ ο Δημήτρης φοβάται μήπως ξεμείνει από χρήματα. Σε μερικά χρόνια από σήμερα θα ήθελε να είναι εισοδηματίας και χομπίστας. Αυτό το θέλει όλη η γη πια. Ναι, υπάρχει καλύτερο πράγμα. Όχι, τελειώς τώρα. Απλά τον τρόπο δεν έχουμε βρει. Γι' αυτό ρωτάμε κάθε φορά κάποιον πώς το φαντάζεσαι ότι θα γίνει. Με τη δουλειά που κάνουμε παίρνουμε μαζεμένα λεφτά. Α, οπότε σκέφτεσαι να τα μαζέψεις. Και να τα επενδύσω κάπου. Άμα τύχει, ξέρω εγώ τώρα, άμα κάτσει, έκατσε. Να σε ρωτήσω τώρα, και εσύ καπετάνιος. Ναι. Έχεις πάει αυτό το ταξίδι που έχει πάει ο Γιάννης? Ναι. Μαζί ήσασταν? Όχι, σε άλλο καραβί. Α, στα ίδια μέρη? Όχι, εγώ πήγα Αμερική, Κίνα πήγα κι εγώ, πήγα Ρωσία. Τι λέτε τώρα? Ισπανία, 6 Ιταλία. μήνες. Ναι. Ούτε εσύ κατέβηκες? Όχι, πουθενά. Είχα την ευκαιρία να κατέβω στην Αμερική, αλλά δεν μπορούσα να είναι Ιταλία, οπότε δεν κατέβηκα. Μάλιστα. Θα ήθελε να μην είναι κοσμάρα, είναι και κοσμάρα. Το φωνάζουν ταλέντο. Τρίτος όροφος κενό. Ταλέντο, γιατί σε φωνάζουν? Δεν βλέπετε. Δεν βλέπεις. Ταλέντο, είμαι από μόνος μου. Τι να δω, δεν ξέρω, τι μου δείχνεις? Είμαι ταλέντο, κάτσε λίγο, θα δεις. Σαν χαρακτήρα, σαν... Γενικά, όχι, έχω όλο το σύνολο. Α, σε όλο το σύνολο. Δεν έχω καταλάβει. Θα τα δούμε σε λίγο, λες, τα ταλέντα. Εντάξει, δεν θα επιμείνω, αλλά θέλω να καταλάβω μέχρι να τελειώσει η εκπομπή. Εγώ αν γίνω καπετάνιος όμως άρεσε το καράβι. Γιατί να μην έρθει? Γιατί όχι? Κοίτα, άμα ήσουν 20 χρόνια νεότερη και πώς θα με βλέπεις? Σαν καπετάνιο. Τώρα κατάλαβες ταλέντο. Κατάλαβες ταλέντο. Καλά, εγώ δεν κολλάω και τώρα, αλλά ενώ... Αλλάζει. Δεν κολλάς. Όχι, για σένα το λέω να σου είναι 20 Γιατί χρόνια. αυτά τα 20 χρόνια τα έχω εγώ και πίσω δεν γυρίζουν. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Κανένα. Απολύτως. Ευτυχώς δεν έχεις έρθει και εσύ με τη μητέρα σου, Δημήτρη, σήμερα. Θα είναι σπίτι όταν θα... Καλά. Όταν θα τα δει η μητέρα, τι θα πει, Θεέ μου? Θεέ μου θα πει κι αυτή. Θεέ μου θα πει, τι θα πει, Θεέ μου θα πει. Κάθε μέρα έτσι λέει. Μάλιστα, ωραία. Αυτό τώρα έχει σχέση με το ταλέντο που μου λες? Όχι, είναι σύνολο. Είναι ένα μικρό κομμάτι αυτό. Εντάξει. Είναι σπάταλος, παιδιά, ο Δημήτρης. Είναι Φωτιά, τα βάζω όλα. ωραιοπαθής. Λάτρης των ωραίων ματιών και όχι μόνο. Α, γι' αυτό με θες 20 χρόνια νωρίτερα. Και όχι μόνο, έτσι. Μάλιστα. Τι άλλο θαυμάζεις πέρα από τα μάτια? Τα οπίστια. Ωραίος. Ειλικρινής, το είπε και σωστά, μια χαρά. Ναι, δεν με εξητάρουν τόσο το στήθο, άμα έχει Κρατήθηκε. Υπέροχο. Ακουστικά, παιδιά, θα βάλουμε σε λίγο.